Η σημερινή μου επίσκεψη στη Χίο είναι για να μας δοθεί η ευκαιρία να ενημερωθεί η τοπική αυτοδιοίκηση για την αναγκαιότητα που υπάρχει περί ίδρυσης προαναχωρησιακού κέντρου στο νησί. Αυτό μπορεί να είναι στη ΔΙΑΛ. Αυτό εξετάζεται για το πού θα είναι, γιατί το κύριο μέλημα της ελληνικής αστυνομίας είναι οι προδιαγραφές ασφαλείας. Αυτές υπάρχουν μες στη ΔΙΑΛ. Δεν σας άκουσα. Αυτές μες στη ΔΙΑΛ υπάρχουν. Όπως έχουμε δει τα πράγματα και όπως έχουν εξεταστεί, όχι. Άρα μιλάμε για άλλο χώρο. Μιλάμε σε ένα χώρο που θα υπάρχουν τα εχέγγυα από πλευράς ασφάλειας. Και τι θα πείσει τους χιώτες να δεχτούν ένα άλλο χώρο? Γιατί? Τι θα πείσει τους χιώτες να δεχτούν ακόμα ένα χώρο? Ο χώρος αυτός προκύπτει ότι είναι αναγκαίος να δημιουργηθεί και θα δημιουργηθεί γιατί υφίσταται η αναγκαιότητα τόσο της εφαρμογής της συμφωνίας ΕΕ Τουρκίας όσο η τήρηση της τάξης και της ασφάλειας στο νησί. Το Προκεκά δεν είναι φυλακή όπως πολλοί πιστεύουν. Το κέντρο το προαναχωρησιακό είναι ένας χώρος κράτησης, ολιγοήμερης, που θα εξυπηρετεί πολλούς σκοπούς. Ο ένας σκοπός είναι οι επιστροφές στην Τουρκία και καθίσταται αναγκαίο πλέον, γιατί ίσως ξέρετε κι εσείς υπάρχουν, εκδίδονται πλέον απορριπτικές και σε δεύτερο βαθμό. Αυτό σημαίνει ότι με την επίδοση σε δεύτερο βαθμό της αρνητικής απόφασης του ασύλου, η αστυνομία είναι υποχρεωμένη να προβεί στη σύλληψη σε αυτούς που επιδίδεται η δευτεροβάθμια αρνητική και η επιστροφή τους στην Τουρκία. Ο ένας σκοπός λοιπόν είναι η εφαρμογή της συμφωνίας ΕΕ Τουρκίας. Ο άλλος σκοπός ίδρυσης του προαναχωρησιακού είναι η κράτηση των παραβατικών. Έχουμε διαπιστώσει ότι υπάρχουν περιστατικά που διαταράσσουν την τάξη και την ασφάλεια εδώ στη Χίο. Τα κρατητήρια, όπως ξέρετε κι εσείς πολύ καλύτερα από μένα, είναι μικρής χωρητικότητας και όπως έχουμε κάνει ανάλογα και στη Μυτιλίνη και στην ΚΟ, ένας χώρος είναι για τους παραβατικούς, όπου εκεί δίνεται προτεραιότητα στην εξέταση του ασύλου, ούτως ώστε η παραμονή τους να είναι και αυτή μικρή σε χρονικό διάστημα. Και ένας άλλος λόγος δημιουργίας του προαναχωρησιακού κέντρου είναι η φιλοξενία σε εισαγωγικά των μεταναστών που επιθυμούν εθελούσια να επιστρέψουν στις χώρες καταγωγής τους. Η πρακτική και η μέχρι τώρα εμπειρία μας από τη λειτουργία τόσο στην ΚΟ όσο και στη Μυτιλίνη των προαναχωρησιακών κέντρων έχει καταδείξει ότι όταν ξεκινούν οι επιστροφές στην Τουρκία, οι εθελούσιες επιστροφές αυξάνονται. Με δεδομένο ότι για να επιστρέψει κάποιος στη χώρα του εθελούσια θα πρέπει να κάνει άρση της βούλησης ασύλου, αυτό σημαίνει αυτομάτως για μας διοικητική απέλαση με κράτηση. Γι' αυτό χρησιμοποιώ όμως τον όρο φιλοξενούνται, γιατί φιλοξενούνται για ένα μικρό χρονικό διάστημα εδώ στο νησί, γιατί στη συνέχεια μεταφέρονται στην Αθήνα, όπου αεροπορικώς πηγαίνουν στις χώρες καταγωγής. Σε νομικό επίπεδο, πώς εννοούμε το προαναχωρησιακό κέντρο, δηλαδή τη χωρητικότητα και ποια είναι τα απαραίτητα αυτά, οι απαραίτητες προϋποθέσεις για να δημιουργηθεί ένα τέτοιο κέντρο? Το προαναχωρησιακό κέντρο είναι κλειστού τύπου κέντρο. Είναι στην αποκλειστική αρμοδιότητα της ελληνικής αστυνομίας και προϋποθέτει την ασφάλεια, να υπάρχουν εχέγγυα ασφαλείας. Οι όροι κατασκευής περιλαμβάνονται στη σχετική νομοθεσία. Δεν εμπλέκεται κανείς άλλος φορέας, κανένας ΜΚΟ, παρά μόνο η ελληνική αστυνομία. Και γιατί αριθμό ατόμων μιλάμε στοιχείων σε περίπτωση που δημιουργηθεί? Θα πρέπει τουλάχιστον να έχουμε μια χωρητικότητα 300 ατόμων. Το οποίο 200-300. Είναι πτέρυγες, έτσι όπως το περιγράψατε πολύ. Είναι ξεχωριστές οι πτέρυγες, γιατί είναι ξεχωριστή κατηγορία μεταναστών ο καθένας που μπαίνει στην αναλογική. Σε περίπτωση που βρεθεί χώρος, πόσο χρονικό διάστημα χρειάζεται για να
να λειτουργήσει. Εξαρτάται το χώρο. Εξαρτάται το χώρο. Αν υπάρχουν κάποιες προδιαγραφές και προϋποθέσεις, τουλάχιστον 2 μήνες. Μας λέτε την εμπειρία με αριθμούς, σας παρακαλώ πολύ, από τα άλλα νησιά. Βεβαίως. Να πω και το πρόσφατο, αυτό που έχουμε στην ΚΟ και μπορείτε κάλλιστα να ξέρετε κι εσείς. Στην ΚΟ, παρόλες τις αντιδράσεις σε τοπικό επίπεδο, ενώ διαφωνούσαν στο να φτιαχτεί να κατασκευαστεί ένας χώρος κράτησης, ένα προαναχωρησιακό κέντρο, το φτιάξαμε και λειτουργήσε στην αρχή με 100-150 άτομα, και δεν το λέω εγώ, το λένε τα νούμερα. Μέσα σε 1 μήνα ήδη έχουν φύγει, έχουν επιστρέψει στην Τουρκία 100 άτομα, έχουν επιστρέψει στις χώρες καταγωγής τους άλλοι 100, μέσα σε 1 μήνα μιλάω, γιατί είναι και οι διαδικασίες, και είμαστε έτοιμοι στις 11 του μηνός να επιστρέψουμε στην Τουρκία άλλους 58. Θέλω να ξέρετε ότι από την αρχή της λειτουργίας του προαναχωρησιακού στην ΚΟ αυξήθηκαν και οι εθελούσιες επιστροφές, ενώ σε αυτούς που θέλουν να επιστρέψουν εθελούσια στη χώρα τους, αλλά και αφουγκραζόμενοι τους κατοίκους του νησιού είναι ευχαριστημένοι, γιατί πλέον τα πράγματα έχουν μπει σε μία σειρά.